Απόδοση, κοπλιμέντα, μοναδικότητα. Αυτή δεν είναι η Αγία Τριάδα που ψάχνουμε όλοι στα αρώματα? Το δικό μας Holy Grail. Ετοιμαστείτε λοιπόν, γιατί σήμερα θα σας ταξιδέψω σε έναν κόσμο αρωμάτων που θα εντυπωσιάσετε τα πλήθη. Θα ακούσουμε για δάση, βασιλιάδες, για ερήμους, για μποέμ, για μια αδάμαστη ομορφιά. Και μαζί θα σας αποκαλύψω 5 αγαπημένα μου αρώματα που κερδίζουν και στις 3 αυτές κατηγορίες, ταυτόχρονα. Καλώς ήρθες στο Perfume Journey. Είμαι η Λιάννα, συλλέκτρια αρωμάτων για πάνω από 20 χρόνια και με πάνω από 300 επιλεγμένα αρώματα στη συλλογή μου. Και σε αυτό το κανάλι μιλάμε για το άρωμα. Έλα μαζί μου. Σήμερα, στο πρώτο επεισόδιο review του Perfume Journey, σκέφτηκα πως ήθελα να ξεκινήσουμε δυναμικά. Και από πού αλλού? Από αυτά που ψάχνουμε συνεχώς σε ένα άρωμα. Την απόδοση, τα κοπλιμέντα και τη μοναδικότητα. Πλέον, ξέρουμε ότι ένα δυνατό άρωμα δεν σημαίνει απαραίτητα ότι αρέσει ή ότι ξεχωρίζει. Λοιπόν, τα 5 αρώματα της συλλογής μου που θα σας μιλήσω σήμερα πετυχαίνουν και στα 3. Και γι' αυτό θεωρούνται Holy Grails. Πάμε να τα εξερευνήσουμε. Πρώτος μας σταθμός για σήμερα, μία έρημος. Με το Iris Malikan του Maison Crivelli και με δημιουργό τον Marc Zini. Εδώ έχουμε ένα πραγματικά conceptual οίκο που κάθε άρωμά του συνδέεται με τις ταξιδιωτικές εμπειρίες του ιδρυτή του Crivelli, ο οποίος έχει ταξιδέψει περίπου σε 90 χώρες και έχει εμπειρίες όπως αναρρίχηση σε ηφαίστειο, υπασία στις στέπες της Κεντρικής Ασίας. Απλές, καθημερινές. Φανταστείτε λοιπόν τι έχει δει και πόσο έχει εμπνευστεί. Μάλλον μία από αυτές τις ανατρεπτικές του περιπέτειες είναι και η έρημος και έτσι δημιούργησε το Iris Malikan, όπου όπως λέει και ο ίδιος, καθώς προχωρά στην έρημο, ξαφνικά βρίσκεσαι μπροστά σε μία mind-blowing ανακάλυψη. Ανθισμένα χωράφια ήριδας στις παρυφές της ερήμου. Πόσο έκπληξη είναι αυτό, όσο και το άρωμα. Το Iris Malikan λοιπόν δεν είναι ένα συνηθισμένο άρωμα ήριδας, δεν θυμίζει τα κλασικά, τα οποία είναι έτσι πιο τελεκέτα αρώματα. Έχει μία δυναμική, έχει ανατροπή, έχει μία εντυπωσιακή αντίθεση. Ο συνδυασμός δε που έχει πράσινη πουδρένια ήριδα μαζί με βανίλια και δέρμα και ένα χιντ μαστίχας σου δίνει ένα τελείως άλλο σφριτικό αποτέλεσμα. Πολύ πουδρέ, ελαφρώς γκουγμό, λέδερη, όχι όμως με τον γνωστό familiar τρόπο, με έναν τρόπο που κάνει το άρωμα μεθυστικό, εθιστικό, ζεστό, με θαλπορή. Σε τραβάει αυτό το άρωμα κοντά του, όντως δεν θα μπορούσα να το περιγράψω καλύτερα από Iris of Desert. Εγώ αυτήν την ονομασία θα του έδινα γιατί έτσι νιώθει το άρωμα, έτσι φοράει. Σαν μια αέρινη αλλά γεμάτη πούδρα με μια λεπτή στρώση δέρματος που διατρέχει την καυτή άμμο, με πλούσιο σώμα και βάθος. Και αυτό το κάνει με τρόπο τολμηρό, με εκτόπισμα. Από όλα τα αρώματα πούδρας της συλλογής μου, που έχω πολλά, είναι το πιο ξεχωριστό, γιατί έχει αυτό το edginess μέσα του. Το συγκρίνουν με το Prada Infusion d'Iris. Προσωπικά δεν θα το έλεγα και το έχω φορέσει πολλά χρόνια το Prada. Με το Italian Leather Memo. Αν κάποιος δεν έχει φορέσει και τα 2 αυτά αρώματα, μπορώ να φανταστώ γιατί λίγο μπορεί να μπερδευτεί. Αλλά κατά τη γνώμη μου είναι διαφορετικά αρώματα. Το μεν ένα είναι ένα άρωμα δέρματος και το άλλο είναι ένα άρωμα πουδρένιας ήριδας με βανίλια και με μία άλλη τελείως αίσθηση. Πολλά τα κοπλιμέντα, τεράστια διάρκεια και προβολή, κρατάει όλη μέρα και μυρίζει έντονα. Εγώ το φοράω κυρίως τον χειμώνα, θεωρώ πως είναι απόλυτα unisex άρωμα. Βέβαια δεν θα έλεγα ότι είναι για όλους, γιατί είναι ένα challenging άρωμα, οπότε θα πρότεινα οπωσδήποτε δοκιμή πριν το αγοράσετε. Μην ανησυχείτε όμως, γιατί σας έχω φυλάξει για το τέλος του βίντεο ένα luxury αριστούργημα που νιώθω ότι θα αρέσει στους περισσότερους. Οπότε μείνετε μαζί μου για να το ανακαλύψετε. Αυτό λοιπόν είναι το Iris Malikan του Maison Crivelli, ένα άρωμα λατρεμένο της συλλογής μου. Και από τα βάθη της ερήμου ας ταξιδέψουμε τώρα προς όλα τα μήκη και πλάτη του πλανήτη για να συναντήσουμε μια αδάμαστη ομορφιά.
Και ταξιδεύουμε παντού, γιατί αυτό το άρωμα δεν γνωρίζει σύνορα, δεν γνωρίζει εποχές, δεν γνωρίζει φύλο, δεν γνωρίζει ηλικία. Ενώ κάθε φορά που το φοράω, όπου και με όποιον κι αν βρίσκομαι, προκαλεί τέτοια insane reactions, όπως συνέβη και σε εμένα την πρώτη φορά που το μύρισα. Και δεν είναι άλλο από το Ouverture του Ζέρσοφ με δημιουργό τον Chris Morris, ο οποίος έχει δημιουργήσει εμβληματικά αρώματα όπως το Αλεξάνδρεια 2, το Αγαπώ, το Λαμάρ Κατζάλ, επίσης και πάρα πολλά άλλα. Για να είμαι ειλικρινής, δυσκολεύτηκα να σκεφτώ πώς να σας περιγράψω το Ouverture, γιατί συνήθως όταν έχω ένα άρωμα στα χέρια μου, έχω μία αφετηρία, μία αρωματική οικογένεια, κάτι να μου θυμίζει. Αυτό όμως είναι τόσο διαφορετικό, τόσο μοναδικό που δεν θυμίζει τίποτε άλλο, γεγονός που δυσκολεύει ακόμα και την κατάταξή του στο σύνολό του. Στο Ouverture λοιπόν βρίσκουμε φύλλα σίκου, άνθη όπως η Λάγκ, κανέλα και χρυμπάρι, λιφάνι, σανδαλόξυλο. Έχει όμως τέτοιο complexity και τόσο διαφορετικό σφριτικό αποτέλεσμα που σίγουρα έχει πολλά μυστικά. Παραδείγματος χάριν spices, εγώ νιώθω ότι έχει πολλά από αυτά. Αν μου έλεγαν δηλαδή ότι έχει κάρδαμο, θα το πίστευα. Άρα θεωρώ ότι οι νότες αυτές δεν μπορούν να αποδώσουν το πραγματικό σφριτικό αποτέλεσμα και αυτό να το έχετε υπόψη, γιατί πολλές φορές στα αρώματα, στις νότες που βλέπετε, οι οίκοι δεν τις καταγράφουν όλες, δίνουν τις βασικές, ενώ υπάρχει ένα σύνολο από νότες που έχουν γεννήσει αυτήν την δημιουργία. Το αποτέλεσμα λοιπόν εδώ του Ouverture είναι ένα woody, amber, fruity, floral άρωμα γεμάτο αντιφάσεις. Κρεμώδες αλλά και ανάλαφρο μαζί, ζεστό αλλά και φρέσκο μαζί, εθέριο με πλούσια σύσταση. Μέσα στις αντιφάσεις του όμως μοσχοβολάει αυτό το άρωμα, είναι ένα όμορφο άρωμα, αισθησιακό, σαγηνευτικό, inviting, ακαταμάχητο. Όχι όμως με ένα ρομαντικό ή έναν όμορφα chic τρόπο. Αυτό είναι όμορφο με έναν δυναμικό, με έναν αντίθασο τρόπο. Με πρόσεξέ με, εγώ δεν είμαι σαν τους άλλους, εγώ είμαι rock, εγώ είμαι art, εγώ είμαι ελεύθερο πνεύμα και δεν θα με δαμάσεις. Γι' αυτό ονομάζω το Ouverture The Untamed Beauty, η αδάμαστη ομορφιά, γιατί είναι σαν κάτι πολύ όμορφο που σε ελκύει, αλλά δεν είναι τόσο εύκολο να το αποκτήσεις. Το φοράς παντού, καλοκαίρι στο νησί, χειμώνα στη Βόρεια Ευρώπη, σε συνέδριο, σε γκαλά, στο γραφείο. Λίγα σπρέι όμως γιατί θα σκοτώσετε τον κόσμο. Και παρόλα όσα περιέγραψα, είναι ένα απολύτως φορέσιμο άρωμα. Εγώ θεωρώ ότι είναι κάλλιστα ένα signature scent, αρκεί να είσαι αυτός ή αυτή η προσωπικότητα που θέλει ένα punchy, όμορφο άρωμα δήλωσης. Για την απόδοσή του δεν το συζητώ, είναι πολύ διαπεραστικό, γεμίζει τον χώρο και έχει ένα wow factor μέσα του με το που σε αντικρίζει κάποιος. Ό,τι και να πω για το Ouverture είναι λίγο. Από τα πιο unique στη συλλογή μου, εγώ είμαι ήδη στο δεύτερο μπουκάλι, θεωρώ μάλιστα πως είναι από τα πιο underrated του Ζέρσοφ και πιστέψτε με, έχω πολλά αρώματα του Ζέρσοφ, οπότε ψάξτε το, προσπαθήστε να βρείτε τρόπο για να κάνετε full wear και θα με θυμηθείτε. Πείτε μου όμως και εσείς στα σχόλια ποιο είναι το αγαπημένο σας Ζέρσοφ. Ξέρω ότι τον Νίκο τον αγαπάτε πολύ και πραγματικά θα ήθελα να ακούσω τις προτιμήσεις σας. Και από την αδάμαστη ομορφιά του Ouverture, ας πάμε τώρα σε μια άλλη ομορφιά, αυτή της φύσης. Γιατί με το επόμενό μας άρωμα θα σας ταξιδέψω στα βάθη ενός δάσους. Φανταστείτε χονδρούς κορμούς δέντρων, πλούσια βλάστηση, κάποιες αχτίδες φωτός ίσα που περνούν μέσα από τα φύλλα και μία πάχνη που κάνει την ατμόσφαιρα πλούσια, υδάτινη, σχεδόν μεθυστική. Μόνο που αυτό το δάσος δεν είναι σαν τα άλλα, γιατί το χώμα του είναι όλο σπαρμένο με μαύρο τσάι. Αυτό το δάσος τσαγιού, το Tea Forest όπως το αποκαλώ εγώ, είναι το Thé Noir 29 του οίκου Le Labo με δημιουργό τον Frank Volkl. Εδώ έχουμε μία αρωματική πανδεσία της φύσης. Σύμφωνα με τον Νίκο, το άρωμα αυτό είναι ένα ύμνος στο ευγενές φύλλο τσαγιού και στην τέχνη όλη που το περιβάλλει. Όμως η dark πλευρά του τσαγιού, όχι η φωτεινή, γιατί έχει κάτι το τραχή αυτό το άρωμα μέσα του. Εδώ λοιπόν έχουμε μαύρο τσάι, δάφνη, κέδρο,
βέτιβερ, καπνό, σίκο ελάχιστα και περγαμόντο ίσα να το φωτίζει. Ένα βοτανικό, ξυλώδες, γήινο άρωμα, όπου εγώ μυρίζω τα βρύα, τα φύλλα που μου δίνουν μία αίσθηση από άχυρο, τσάι, πολύ τσάι και spices, φρέσκα μπαχαρικά όμως που δίνουν μια σπιρτάδα. Το τελείωμά του σου δίνει μία αίσθηση καπνού, είναι ελαφρώς καπνιστό το άρωμα. Εγώ δεν το βρίσκω γλυκό όπως κάποιοι αναφέρουν, ίσως επειδή εγώ προσωπικά δεν ακούω ιδιαίτερα το σίκο. Σκεφτείτε όμως ένα ξηρό, φιλώδες, ασύλληπτα ρομαντικό και ελαφρώς καπνιστό άρωμα. Αποπνέει αισθησιασμό, μυστήριο, σαγίνη. Μη σας τρομάξει όμως η περιγραφή του, δεν είναι ένα challenge κατά τη γνώμη μου άρωμα, είναι απολύτως φορές που είναι casual άρωμα. Έχει μια φρεσκάδα μέσα του και μια ζεστασιά ταυτόχρονα και όλο αυτό σου δίνει ένα comfort, σαν να βρίσκεσαι στην ευωδιαστή αγκαλιά της φύσης. Σε γαληνεύει, τόσο που γίνεται εθιστικό. Πρώτη φορά το μύρισα σε μία συνάδελφο που επίσης ασχολείται με τα αρώματα και πραγματικά εντυπωσιάστηκα. Όσες φορές με έχουν μυρίσει, πάντα με ρωτούν, μετά το αγοράζουν. Όσες φορές εγώ το μυρίζω σε κάποιον, πάντα θα δώσω κομπλιμέντο. Η διάρκεια του είναι πολύ καλή και η προβολή του επίσης δεν περνάμε τίποτα απαρατήρητο, γιατί είναι διαφορετικό. Θεωρώ ότι είναι περισσότερο φθινόπωρο χειμώνας, δεν θα το έβλεπα μέσα στο καλοκαίρι και κατά τη γνώμη μου είναι ξεκάθαρα unisex. Έχω δει κάποιες συγκρίσεις, αλλά εμένα προσωπικά δεν μου θυμίζει κανένα. Θεωρώ ότι είναι πολύ ξεχωριστό το The Ten Noir 29, που είναι ένα showstopper άρωμα της συλλογής μου και keeper σίγουρα. Στο επόμενο ταξίδι μας τώρα, τι θα λέγατε να κάναμε μια βόλτα à Paris? Πάμε λοιπόν να γνωρίσουμε το Aner d'Apogée του Maison Violet με αρωματοποιό την Nathalie Lorson. Εδώ έχουμε ένα δίδυμο φωτιά. Από τη μία έναν ιστορικό οίκο από το 1827 με βασιλικές διακρίσεις και από την άλλη μία από τις πιο διακεκριμένες σύγχρονες αρωματοποιούς με δεκάδες σπουδαία αρώματα όπως το Black Opium, το Another 13, το Sicily. Αυτοί οι δύο μαζί έχουν δημιουργήσει ένα εκπληκτικά artistic αριστούργημα, το οποίο είναι πάρα πολύ unique. Εάν σου αρέσουν τα ευγενή, διαχρονικά, ανεπιτίδευτα αρώματα κομψότητας, είσαι εδώ. Και ενώ το άρωμα για τον Νίκο είναι ένας φόρος τιμής στην κληρονομιά χειροτεχνίας δέρματος της Grasse, εγώ θα σας ταξιδέψω κάπου αλλού, για να γνωρίσετε αυτόν που εμένα μου φέρνει στο νου, τον La Bohème. Βρίσκεσαι λοιπόν στη Μονμάρτη, κρατάς ένα ποτήρι κόκκινο μπορντό στο χέρι σου, είσαι παρέα με καλλιτέχνες και ανθρώπους των γραμμάτων, χαλαρός, μιλάς απλά, δεν προσπαθείς για κάτι γιατί ξέρεις ποιος είσαι, δεν σε νοιάζει. Και καθώς σηκώνεσαι και αποχωρείς, το άρωμά σου αφήνει στον αέρα ένα ίχνος je ne sais quoi. Οι πάντες μαγεμένοι σε παρακολουθούν να φεύγεις. Αυτό είναι για μένα το Aner d'Apogée. Ένα άρωμα που μαγνητίζει τα πλήθη χωρίς καν να προσπαθεί. Με εμφανείς τις νότες του ευγενούς δέρματος, καπνού, κέδρου, με άνθη όπως μιμόζα που δίνει ένα powdery facet, με φασκόμηλο στην κορυφή που δίνει μια σπιρτάδα, με νότα μελιού που έρχεται να τα μαλακώσει και να τα δέσει όλα και με αμπρόξαν στη βάση που κάνει το άρωμα να ακτινοβολεί. Το αποτέλεσμά του είναι ένα ξηρό, leathery, smoky, ξυλώδες άρωμα, που όλα αυτά όμως έρχονται με πολύ μεγάλη ευγένεια, γιατί είναι αέρινο, είναι σύγχρονα κομψό, με φινέτσα, με χάρη, αποπνέει μια εκλεπτισμένη εθιστική γοητεία. Ταυτόχρονα όμως είναι ζωντανό, είναι τολμηρό. Περιττό να πω για την απόδοσή του, θα το σχολιάζουν όλοι. Εσύ εθίζεσαι σε αυτό, γίνεται signature scent σου για φθινόπωρο χειμώνα άνοιξη και κατά τη γνώμη μου είναι απόλυτα unisex. Πολύ πρόσφατα μάλιστα κυκλοφόρησε και σε εξτρέ εκδοχή, αλλά εγώ παραμένω πιστή στο original. Εδώ εγώ έχω το παλιό μπουκάλι, δυστυχώς η αλήθεια είναι τα χάλασε λίγο τα μπουκάλια του, το άρωμα όμως δεν επηρεάστηκε καθόλου. Όταν όμως μου τελειώσει, σίγουρα θα το ξαναγοράσω. Aner d'Apogée λοιπόν, η crème de la crème των fine artistic αρωμάτων. Και καθώς το σημερινό μας οδηπορικό αναζητά το Holy Grail, δεν θα μπορούσε παρά να κλείσει με ένα βασίλειο.
Γιατί όταν ένας αρωματοποιός σαν τον Christian Provenzano δημιουργεί το δικό του brand, τα πράγματα δεν μπορεί να είναι απλά. Είναι βασιλικά. Ποιος είναι ο Provenzano? Είναι ένας κορυφαίος master perfumer με 50 χρόνια στο ενεργητικό του και για τους master perfumers θα μιλήσουμε στη νέα μου σειρά όλα για το άρωμα, θα βρείτε το link στην περιγραφή αν σας ενδιαφέρει. Και έχει δημιουργήσει ο Provenzano ολόκληρες σειρές εμβληματικών αρωμάτων για οίκους όπως Boadicea de Victorious, Penhaligon's, Electimus, Sospiro. Είναι ένας master perfumer με διεθνή αναγνώριση, με βραβεία, χέρι υψηλής εκτίμησης από τη βιομηχανία και όλους τους λάτρεις. Και το 2018 δημιούργησε το δικό του brand, όπου εκεί εκφράζει το δικό του προσωπικό στυλ και όραμα, βάζοντας στην πράξη όλη του τη γνώση και όλη του τη μαεστρία. Οι δημιουργίες του είναι πολυτελείς luxury δημιουργίες με τεράστια έμφαση στην ποιότητα των πρώτων υλών, με δημιουργικότητα και γενικά έμφαση στην όλη εμπειρία του αρώματος. Το βλέπετε ακόμα και από το μπουκάλι. Στο Ρόκα λοιπόν ο Provenzano δημιούργησε μία βόμβα extrait de parfum και ήρθε να δείξει πως όταν η μαεστρία του καλλιτέχνη και η top class ποιότητα συνδυάζονται, το αποτέλεσμα είναι majestic. Γι' αυτό και εγώ θα αποκαλέσω το άρωμα My Majesty. Εδώ έχουμε ένα spicy modern ambery άρωμα, το οποίο είναι ελαφρώς κρεμώδες, ελαφρώς φρούτι. Ξεκινάει με μια juicy φωτεινή λαμπέρι σπιρτάδα από το raspberry και το πορτοκάλι και πολύ έντονο σαφράν, γιατί είναι ένα σαφράν dominant άρωμα. Συνεχίζει με μια απαλή delicate καραμέλα μαζί με τριαντάφυλλο που μαλακώνουν και στρογγυλεύουν τις αρχικές εντάσεις, χωρίς όμως να στερήσουν το φως, τη λάμψη και τη φρεσκάδα στο άρωμα. Στη βάση έχουμε βανίλια, αλλά όχι μια οποιαδήποτε βανίλια, μια Guerlain type βανίλια τόσο υψηλού επίπεδου. Μόσχο, κρίσταλους από κεχριμπάρι και όλα αυτά μας δίνουν ένα εθέριο άμπερι σύννεφο γεμάτο σώμα και με μεγάλο βάθος. Πολύ κόμπλεξ αυτό το άρωμα, εξελίσσεται, αλλάζει συνεχώς καθώς προχωράει από μια παιχνιδιάρικη γλυκιά αρχή σε μια ζεστή πικάντικη μοσχοβολιστή ξηρότητα στο τέλος. Αλλά πάντα όμως διατηρεί αυτή την εθέρια αίσθησή του, τη φωτεινότητά του, τη διάβγεια. Εντάξει, η ποιότητά του είναι άλλη λίγα, μυρίζει στην καθαρότητα των αχνών υλικών, είναι ένα ακτινοβόλο άρωμα, ακτινοβολή, όπως ο ήλιος ή όπως ο βασιλιάς. Μόνο που αυτός εδώ ο βασιλιάς μπαίνει στο χώρο πριν από εσένα. Τόσο τεράστια απόδοση έχει. Το συγκρίνουν με τον μπακαρά. Θα συμφωνήσω μόνο στην απόδοση, πουθενά άλλου, ότι γεμίζει ένα δωμάτιο. Επίσης, το συγκρίνουν και με το φλαμένκο του Μονεγκάλ. Και εδώ θα συμφωνήσω μόνο ως προς τις νότες, γιατί αυτά τα δύο αρώματα παίρνουν άλλο δρόμο και άλλες στροφές τελείως. Είναι ένα unisex άρωμα για όλες τις εποχές. Εγώ το έχω φορέσει χειμώνα, καλοκαίρι, στέκεται σε όλα. Και θέλω να σας πω και κάτι. Παρόλο που είναι luxe, η τιμή του είναι πιο κάτω από τα private collections κάποιων designer brands. Κάντε λίγο challenge στις τιμές που βλέπετε εκεί έξω. Ψάξτε τι άλλο υπάρχει. Βάλτε στην άσκηση το value for money. Τι πληρώνω, τι παίρνω. Και πιστέψτε με, θα εκπλαγείτε. Πάντως το Ρόκα είναι μία κατηγορία από μόνο του για το σύνολο που προσφέρει στην τιμή που το προσφέρει. Και κάπου εδώ, με τον Christian Provenzano, φτάσαμε στο τέλος του σημερινού μας αρωματικού ταξιδιού στα Holy Grails αρώματα που συνδυάζουν απόδοση, κοπλιμέντα και μοναδικότητα. Και σίγουρα δεν είναι μόνο αυτά, στο κάδρο βλέπετε και κάποια άλλα που θα τα δούμε σιγά σιγά στην πορεία. Ελπίζω σήμερα να ανακαλύψετε κάποιες νέες αγάπες και να σας έδωσα έμπνευση για την επόμενη αρωματική σας επιλογή. Να θυμάστε, οι γνώμες αυτές είναι προσωπικές δικές μου και ο καθένας αντιλαμβάνεται το άρωμα με το δικό του κριτήριο. Εγώ απλά σας δίνω τη δική μου οπτική. Πριν κλείσουμε όμως, θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας κάτι. Επειδή γνωρίζω ότι ασχέτως με την αγάπη μου στην τέχνη της αρωματοποιίας, αυτή η αγάπη κοστίζει. Και επειδή υπάρχει κόσμος που ενώ θα ήθελα να αγοράσει ένα ακριβό άρωμα, μετρά το κάθε ευρώ, όπως έχω κάνει και εγώ όλα αυτά τα χρόνια, θα ήθελα να γνωρίζετε πως ό,τι σας δείχνω σε αυτό το κανάλι, προσωπικά δεν θα ήθελα να βασίζεται απλά σε ένα hype ή σε κάποιο καινούριο άρωμα που είναι τώρα trend. Τη συλλογή μου την έχω δημιουργήσει μπουκάλι-μπουκάλι, κυριολεκτικά
μέσα στα χρόνια, έχοντας τεστάρει πολύ, έχοντας διαλέξει πολύ, έχοντας κάνει λάθος αγορές και έχοντας καταλήξει σε κάποια αρώματα που άντεξαν στο χρόνο και που σήμερα με μεγάλη σιγουριά σας προτείνω. Και αυτά θέλω να σας προτείνω. Μόνο τα καλύτερα της συλλογής μου, ώστε να νιώθετε κι εσείς ότι αξίζει ο χρόνος σας και εγώ ότι τιμώ αυτή τη σχέση. Και με αυτό το personal note, σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μου σε αυτό το πρώτο review του Perfume Journey. Αν σας άρεσε το ταξίδι μας και νιώσατε ότι μάθατε κάτι καινούριο σήμερα, θα χαιρόμουν πολύ αν μου το δείχνατε με ένα like, ένα σχόλιο ή αν κάνατε εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσετε κανένα από τα επόμενα αρωματικά μας ταξίδια. Στο επόμενο επεισόδιο θα βουτήξουμε ακόμα πιο βαθιά στον κόσμο των αρωμάτων, κάνοντας μια βόλτα σε άλλους αρωματικούς προορισμούς και θα χαρώ πολύ να σας δω ξανά. Μέχρι τότε, πειραματιστείτε, ανακαλύψτε και αφήστε το άρωμα να σας ταξιδέψει. Γεια σας!